Αν θες πραγματικά να αλλάξεις τη ζωή σου, πρέπει πρώτα να αλλάξεις το χιούμορ σου. Πάτα follow και πάμε να σου πω ακριβώς τι εννοώ. Είμαι σίγουρος πως είσαι ένας άνθρωπος που κάνει τον κόσμο να γελάει. Και πραγματικά έχεις ταλέντο σε αυτό. Αλλά αν χρησιμοποιείς τον αυτοσαρκασμό, τι ακριβώς πετυχαίνεις? Θέλω να πιστέψεις λοιπόν ότι ό,τι λέμε, ό,τι σκεφτόμαστε, ό,τι τραγουδάμε είναι ενέργεια. Ενέργεια που θα μας γυρίσει πίσω. Οπότε, τι γίνεται όταν κάνεις αστεία για την ερωτική σου ζωή, για τα κακά ραντεβού που βγήκες, ή για τα οικονομικά σου που είναι χάλια, ή για τα κιλά σου. Αυτό που γίνεται λοιπόν είναι ότι όλη αυτή η ενέργεια επιστρέφει πίσω σε σένα. Αλλά το κακό manifest δεν γίνεται μόνο από εσένα. Γίνεται και από τον κύκλο σου. Όταν έχεις εκπαιδεύσει όλους τους ανθρώπους γύρω σου ότι με εσένα θα περνάνε καλά, θα γελάνε και θα γελάνε με τη ζωή σου που είναι χάλια, τότε δυστυχώς θα ελκύεις μόνο τέτοιες καταστάσεις. Και ξέρω ότι δεν το κάνεις επίτηδες, ούτε το κάνεις για να είσαι στο επίκεντρο, ούτε γιατί θες να το παίξεις θύμα. Ο εγκέφαλός μας το μόνο που θέλει είναι να επιβιώσουμε. Το ανθρώπινο είδος μέσα στις χιλιετίες επιβιώνει μόνο όταν είναι μέλος μιας ομάδας. Οπότε, αν πραγματικά θες να αλλάξεις τη ζωή σου, δεν πρέπει να αλλάξεις μόνο το χιούμορ σου, αλλά όλο τον τρόπο σκέψης σου. Κάτι που δεν είναι καθόλου εύκολο και είναι σαν να μαθαίνεις μια νέα γλώσσα. Πρέπει κάθε μέρα να παλεύεις με τις συνήθειες και το μυαλό σου για να αλλάξεις την πραγματικότητά σου. Γράψτε μου στα σχόλια εσύ πόσο συχνά αυτοσαρκάζεσαι και πάτα follow για να δούμε με πόσους τρόπους μπορείς να αλλάξεις πραγματικά τον τρόπο σκέψης σου και σαν αποτέλεσμα τη ζωή σου. Κοιτάξτε και αυτό. Πόσο τέλειο!